Βέλα, Juan, mi amor. Δεν αντέχω άλλο, δεν αντέχω. Μουνάλη το πουτσαριώνα, por favor. Ναι. Τι κάνεις εδώ? Μαγειρεύεις? Μαγειρεύω. Τι μαγειρεύεις? Στα κομμακαρονάδα. Αφού ξέρεις ότι προσέχω και τη σιλουέτα μου. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Δεν βλέπεις? Κυρία, τι να κάνω, πείτε μου, είναι διέτης. Σκατούλες είναι. Είσαι ένα σκατούλι κι εσύ. Αχ, δεν μπορώ. Αφού ξέρεις ότι είναι πολύ δύσκολο να μην έχω και τι μου το κάνεις. Κυρία, πείτε μου. Δεν σ' αντέχω άλλο. Τζουλί. Είδα πώς μου κακό μεταχειρίζεται. Σκέλα! Χάριδι! Πού είσαι από εδώ? Θα της βάλω δηλητήριο μου τώρα. Θα της βάλω. Σταμάτα τη εσύ. Αμάν Μουνάλτε, ούτε καν ανοίξεις την πόρτα. Ξαδέρφη, πόσο καιρό έχω να σε δω. Μακιά σου. Εντάξει. Δεν είσαι χρυσό. Α, τι ωραίο το σπίτι σου. Αν με βρήκες λίγο προετοίμαστη. Τι είμαι καλά. Μπουγλάρα είσαι, μπουγλάρα. Ψυγίστηκα κιόλας σήμερα. Με το άλλο το πουταναριό δεν μπορώ. Για πες μου, για πες μου. Ήταν ο Πέλοπος. Είχε αυτή η κοπέλα. Σε καταλαβαίνω, σε καταλαβαίνω. Τι έγινε? Για πες μου για αυτή την κυράτσα. Η Μουνάλη δεν την αντέχω. Με έχει κουράσει. Με έχει καταντήσει εσωτερική. Την έχω πάρει να μου καθαρίζει και μόνο να καθαρίζει δεν κάνει. Μαγειρεύει σκατούλια. Όπως είναι και αυτή δηλαδή. Και πραγματικά δεν την αντέχω. Άλλο και αυτό σε κόμματι. Καλό κομμάτι. Αμωρή, άμα δεν είχε αυτές τις αγιές και τα τερίεργα πάνω της, πιστεύω θα βλεπόταν, αλλά δεν ξέρω. Ανάθεμα την ώρα και τη στιγμή που την έφερα στο σπίτι μου. Εγώ με την καλή μου την καρδιά. Με συγχύζεσαι. Θα την κανονίσω εγώ. Πάω να τη δω. Σοριώνα, por favor. Παρακαλώ. Εσύ είσαι κορίτσι μου. Ναι, εγώ είμαι αφέντη. Α, καλό κορίτσι μου φαίνεσαι. Η κυρά σου σε κακολόγησε. Γιατί κύριε, όλα καλά τα κάνω. Ωραία κουβερτούλα. Να τη ξάπλωσε. ξάπλωσε. Θα σε αρέσει. Πάλι γιατί μη μιλάς. Μη μιλάς. Με βιάζουνε, βοήθεια. Αχ, καλή ήσουνα. Δεν βλέπω. Από το σοκ